Σε πορτογαλικό έδαφος διεξάγεται και ο έκτος γύρος του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Ράλι για το 2021. Το Ράλι Σέρας, De Fafe Felgueiras, είναι ένας χωμάτινος αγώνας που βρίσκεται για πρώτη φορά στο καλεντάρι του ERC. Περιλαμβάνει 16 δικές διαδρομές, συνολικού μήκους 197,8 χιλιόμετρων. Ο αγώνας συγκέντρωσε 40 συμμετοχές, με όλους τους διεκδικητές του τίτλου να δίνουν το παρόν. Ταχύτερος στην κατατακτήρια ειδική των 3,25 χιλιόμετρων ήταν ο Ντάνι Σόρντο με Hyundai i20 R5. Ο Ισπανός οδηγός, που στο παρελθόν έχει κερδίσει τον αγώνα, απέκτησε παράλληλα το δικαίωμα να επιλέξει τη σειρά εκκίνησής του στο πρώτο σκέλος. Όπως δήλωσε, έχει υψηλές προσδοκίες σε αυτό το ράλι. Στη δεύτερη θέση, μόλις 8 δέκατα του δευτερολέπτου πίσω, βρίσκεται ο Ανδρέας Μίκελσεν με Skoda Fabia Rally 2 Evo. Ο Νορβηγός πρωτοπόρος της βαθμολογίας και φαβορεί για την κατάκτηση του τίτλου, δεν πρόκειται να πάρει ρίσκα θέλοντας έναν αγώνα χωρίς προβλήματα. Τρίτος ήταν ο Νίλς Ολάνς, επίσης με Skoda Fabia Rally 2 Evo. Ο 29χρονος Ισπανός οδηγός θέλει να αποκτήσει αυτοπεποίθηση και να το διασκεδάσει αυτό το Σαββατοκύριακο. Στην τέταρτη θέση συναντάμε τον Αλεξέη Λούκιανουκ. Ο Ρώσος πρώην πρωταθλητής με Citroën C3 Rally 2 θα χρειαστεί λίγο χρόνο για να προσαρμοστεί στις επιφάνειες του αγώνα της Πορτογαλίας, θέλοντας να κάνει έναν καλό αγώνα χωρίς βέβαια να έχει ελπίδες για τον τίτλο. Όσο αφορά τους υπόλοιπους διεκδικητές του τίτλου, ο Μίκο Μάρσικ βρίσκεται στην έκτη θέση. Ο Πολωνός με Skoda Fabia Rally 2 Evo, που βρίσκεται στην τρίτη θέση της βαθμολογίας με 41 βαθμούς διαφορά από τον πρωτοπόρο Μίκελσεν, θα αναζητεί το καλύτερο δυνατό στον αγώνα. Ο δεύτερος της βαθμολογίας, Εφρέν Γιαρένα, βρίσκεται στη δέκατη θέση. Ο Ισπανός με Skoda Fabia Rally 2 Evo απέχει 34 βαθμούς από την κορυφή και θέλει μια καλή εμφάνιση ώστε να παραμείνει στη μάχη του τίτλου.